Δεν κάνουμε θεατρικές παραστάσεις. Αυτό είναι το educational drama. Our superpower. Φανταστείτε ένα παιδί που έχει νευριάσει. Έπαιζε, βλέπετε, και η αδερφή του χάλαγε το παιχνίδι συνέχεια. Είναι έξαλλος. Κάθεται στη μέση και όλα τα άλλα παιδιά περνάνε γύρω του και εκφράζουν σκέψεις που ίσως να έχει και ο ίδιος. I'm gonna hit you in the head. Δεν με σέφεται κανείς. Μαμά, κάνε κάτι κι ας είναι μικρότερη. Άσε με ήσυχο. Αυτή η τεχνική λέγεται passing thoughts. I'm going to tell my dad. I'm so angry with her. Σταματάς τη δράση, παγώνεις τον ήρωα και δίνεις φωνή στις σκέψεις του. Τα παιδιά μπαίνουν στη θέση του άλλου. Φαντάζονται τι μπορεί να νιώθει και χωρίς να το καταλάβουν, δουλεύουν την ενσυναίσθησή τους. Και όλα αυτά στα αγγλικά. Μέσα από αυτή τη διαδικασία, η γλώσσα πάβει να είναι γραμματική και κανόνες. Γίνεται μια μαγική εμπειρία που τη ζουν και μπορούν να ταυτιστούν, αφού η μάθηση δένει με τη δική τους πραγματικότητα. Επικοινώνησε μαζί μας σήμερα να δούμε τις ανάγκες του δικού σου παιδιού και να βρούμε τη δική του υπερδύναμη.